Φίλε, δεν ξέρω πώς μας ακούς όταν μιλάμε και τώρα και παλιότερα εδώ και 6 χρόνια πριν στο Magic. Μόνο αβάντα δεν έχουμε κάνει στον πρόεδρο. Του τα έχουμε σούρι και για το μπάσκετ που το έχει αφήσει και για το βόλεϊ. Να πούμε και ένα πεθαρά που έχουμε πάρει πριν. Για το ποδόσφαιρο λίγα έχουμε πει. Και για το ποδόσφαιρο. Φίλε, όταν είσαι καθαρός και όπως πρέπει, έχεις το λόγο να τα λες και δεν φοβάσαι τίποτα. Εγώ Τάκη από εδώ και πέρα... Και αυτό δεν είναι για μένα και για τον Φίλιππα και τον Άκη, είναι γενικά για τη θύρα 7. Έχουμε κάνει κριτική μεγάλη στον πρόεδρο και όμως εγώ είμαι από αυτούς το λέω δημόσια, δεν θα φτάσω ποτέ στο σημείο ότι και να γίνει, γιατί ο πρόεδρος... Τα λάθη θα τα πούμε. Ο πρόεδρος τα λάθη θα τα πούμε, αλλά τα πόσα έχει κάνει, γιατί με τον Αγγελόπουλο που λέτε όλοι Τάκη Αγγελόπουλε στη ΘΕΕ την ΠΑΕ, ποιος τον έφερε, ο Τάκης τον έφερε. Ο κόσμος, ποιος τον έφερε. 12 πρωταθλήματα. Ο πρόεδρος τον έχει φέρει κοντά σιγά σιγά στην ομάδα. Και όταν θα γίνει, και ξέρουν τι θα γίνει. Δεν μιλάω. Με τα λάθη του δεν λέω τι θα κάνουν. Αυτοί οι δύο ξέρουν τι θα γίνει. Με τα λάθη του ρε Τάκη, 12 πρωταθλήματα είναι αυτό αποτυχία, είναι τώρα πλάκα κάνουμε. Ναι. Και το γήπεδο. Το γήπεδο, το προπονητικό κέντρο, όλα. Δηλαδή, θα απαξιώσουμε. Και το ευρωπαϊκό στο μπάσκετ. Θα απαξιώσουμε δηλαδή αυτά που έχει προσφέρει στον Ολυμπιακό για όνομα του Θεού. Λοιπόν, καλησπέρα. Γεια σου.